το βίντεο. Περίμενε, κάθε πέθακα το βίντεο, δεν μου μετράει το βίντεο. Α, ωραία. Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξω ξανά Minecraft. Και με λένε Hun Gamer. Και όσοι με έχετε κάνει εγγραφή, να κάνετε τώρα εγγραφή. Στο Hun Gamer, στα δύο κανάλια μου. Στο Twins51, στο Messenger 24, στο Twins, στο Argo 13GR, στον Little Jack που τον έχω μαζί μου. Καλή ώρα. Γεια σας, χάσατε. Και να κάνετε εγγραφή σε αυτά τα κανάλια που σας είπα. Και πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Αυτά είναι παρολικά τώρα θέλουμε για να διώχνουν τα τέρατα μάλλον που δεν υπάρχουν. Να τα σημειώσουμε κι αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι μου. Αυτό είναι ένα ξενοδοχιάκι λίγο μες στη σπηλιά, παιδιά, που έχω φτιάξει. Να μάθουμε και πώς ζουν και τα τέρατα στις σπηλιές. Ποιος κάνει τώρα. Μπορεί, λοιπόν, ακούστε. Δεν θέλω να μου παίρνει κανένας αυτή τη στιγμή τώρα. Viber! Ρε, δεν φεύγει το Viber, μου κολλάει. Ποιος παίρνει στο Viber? Κατάλαβα, το βίντεο θα πάει σκατό. Αχ, βγήκε η διαφήμιση τώρα. Ναι. Εντάξει. Και αυτό είναι το σπίτι μου, παιδιά. Να το, είναι λίγο μικρό, αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Τουαλέτα δεν έβαλα. Αλλά άντε πάλι, ποιος παίρνει? Δεν θέλω να μου στέλνετε. Λοιπόν, αυτό που σου κρατάει σπαστικά. Έλα. Πες να μιλήσεις. Έλα μέσα, έλα. Λοιπόν, το δικό μου το μάτι, ξέρετε που θα γίνει. Εδώ. Ναι. Viber. Θέλω Γάμο να το. μου γράψετε κάτω στα σχόλια για τη φάρμα. Και η φάρμα θα τη στείλω. Με τη φάρμα. Villager γινόταν με τη φάρμα. Villager αγρότης. Λοιπόν, εάν πεινάμε και πεθάνουμε στη... Πάμε να σκάψουμε κι άσε τα πεινάμε κι αυτά. Σκάβε. Εσύ είσαι γουστάρι. Τελείωνε. Πήγα σκάβε. Λοιπόν, όσο ο Little Jack θα σκάβει πίσω μου, όπου τι πάω εγώ μαζί του. Ναι, συνέχισε. Το σπίτι σου φτιάχνει, δεν φτιάχνεις το καλύτερο ξενοδοχείο. Άστο. Ναι. Όσο φτιάχνει το επόμενο σπίτι ο Little Jack, το δικό του δηλαδή, εγώ θα σας ανακοινώσω κάτι. Τόρτες έχεις. Όχι. Πολλά ζητάς. Αχ, δεν έχω. Πάμε να μπω στη δημιουργική να σου πετάξω. Τώρα βαριέμαι να σου φτιάχνω. Να ζούμε μισό λεπτό. Πάρε 64 και 64 και παράτα με. Εδώ πάω κι εγώ. Ωραία. Το σπίτι είναι ομοιόμορφο, έτσι, όπως το δικό μου. Τι κάνει? Καλά, θα σου πω μετά. Γιατί παίρνεις ένα χώρο και κάποιο άλλο νούπε ατόμου. Τι είναι εδώ. Θα σου πω μετά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όσο έχω να σας ανακοινώσω κάτι, όπως σας είπα πριν. Κάτι ευχάριστο. Θα κάνω 2 lives. Τη Δευτέρα ένα κανονικό live συζητησούλα με συνδρομητές. Θέλω όλοι οι συνδρομητές μου να είστε.
Και την Τρίτη 19 Αυγούστου θα κάνω live game Roblox και μπορεί να μπει και ο Little Jack, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Ναι. Οπότε αυτά έχω να σας ανακοινώσω. Μετά το βίντεο Παιδιά, θέλω να καταγγείλετε τις διαφημίσεις. Κάτα το για μένα. Καταγγείλετε τις διαφημίσεις. Δεν μπορώ άλλο. η μεγάλη, η μικρή όχι. Η μεγάλη, ναι. Θέλω να καταγγείλω τις διαφημίσεις. Δεν θέλω άλλες διαφημίσεις να δω. Χέστηκα για τις διαφημίσεις. Συγγνώμη για την έκφραση αυτή, αλλά βαρέθηκα να βλέπω διαφημίσεις. Δεν μου κολλάνε, δεν με βοηθάνε, δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Καταλάβατε. Απλά δεν είναι βοηθητικά. Κάπως έτσι μου φάνηκε το δωμάτιό μου. Αν είναι κάπως έτσι και του χρόνου, φίλε. Ρε, διάδρομο έπρεπε να κάνεις και να σκάψεις από εδώ, όχι από εκεί. Δεν το σκάψα. Είσαι τρελός. Καλά, μπορεί εδώ να μπει η πόρτα. Θα την κάνω αποθήκη. Σκάβε από εδώ τώρα, σκάβε από εδώ. Σου σκάψω εγώ γιατί είχα να σκάψεις. Σκάβε εδώ. Εδώ σκάβει για το σπίτι σου. Εδώ θα την κάνω αποθήκη. Έχουμε άλλη πόρτα. Ή πρέπει να φτιάξω δυστυχώς. Μάλλον πρέπει να φτιάξω δυστυχώς. Θα έχουμε και αποθήκη. Τα βασικά του τρίτου ατόμου θα είναι το σπίτι αυτό βασικά. Τι λέω. Καινού. Σου είπα, θα το σου πω μετά. Καλά. Έλα. Και πρέπει να το σκάψω έτσι ή ολευθεία. Όπως το είχα σκάψα και εγώ, να είναι ομοιόμορφο. Αλλά μην μου πάσει για το σπίτι όλο. Σου είχα αφήσει για κάτι blocks. 4-5 blocks νομίζω. Ωραία. Ξέρω πολύ το σπίτι σου. Ωραία. Αλλά σκάψω. Το δικό μου, παιδιά, κοιτάξτε, είναι ομοιόμορφο. Έχουμε άνοιγμα εδώ. Little Jack. Τι. Γιατί σπάσες εδώ ρε εσύ. Παιδιά μου σπάσε. Για να λάβω άμα είναι κλειστά. Εγώ τέτοιο. Μισό, θα φτιάξω την πέτρα, περίμενε. Εσύ λίγη βοήθεια δεν έχει πλάτη. Ναι. Μου σπάσει και το σπίτι και θες και βοήθεια. Τι ελάφια, δεν έβαλα καρέκλα εδώ. Τι φάση, το ξέχασα να βάλω καρέκλα εδώ, δεν πειράζει. Δεν μου φτάνει που έχω μια καρέκλα εδώ στη ρεσεψιόν. Ρεσεψιόν. Βάλω και καρέκλα και εδώ. Λίγη Τρομάρα. βοήθεια λίγο. Θα είμαι όρθιος και θα κάνω τα φίλτρα όρθιος. Αλλά δεν έχω το οροφίλτρο, ούτε και το καζάνι δεν έχω. Oh my god, το ξέχασα να τα βάλω αυτά. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε, θα σας δείξω κάτι τώρα. Έχω εδώ έναν χάρτη. Ο οποίος πρέπει να εξερευνήσω να τον εξερευνήσω όλο τον κόσμο. Ναι, χάρτη έχω. Για να δώσουμε το τούβλο. Εντοπισμού που το έχεις και εσύ. Πρέπει να πετάξω με τα πρελήτρια σε όλο τον κόσμο και να έφτιαξα ένα σπίτι και να δούμε πού μπορούμε να βρούμε. Πού μπορούμε να βρούμε χωριό, γιατί είναι ίσταξα δεν ξέρω. Εγώ ξέρω. Σωστό μου κάνω. Το λούταρα. Αλλά ξέρω και ένα χωριό που είναι από εδώ, από εκείνη τη μεριά, οποία έχω πάει εγώ, αλλά δεν το έχω λουτάρει. Θα πρέπει να λουτάρουμε τα χωριά, γιατί έχουν καλύτερο καλό λουτ τώρα. Οπότε εσύ, Little Jack, θα κάτσεις εδώ να κάνεις... ναι, να κάνεις το τέτοιο. Άμα βρεις
Ναι, οπότε παιδιά καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βάλουμε και την armor μας. Όχι αυτή την armor, αυτή την armor, έτσι. Μπορεί να μου δώσεις κανονική πέτρα. Την κανονική την κυβοληθώ. Ναι, τώρα να φτιάξω αυτή εδώ. Ωα, την κανονική πέτρα. Τώρα έψησα μία ρε. Πώς θα στα ψήσω. Συγγνώμη τις ψήνες. Ναι, τις ψήνω στο φούρνο για να γίνουν πέτρες. Αλλά δεν ήξερα ότι θα διαλύσεις και εσύ άλλη μία. What? Πού είναι. Σκάψ' το λίγο. Σπάς' το λίγο. Και πρόσεχε. Που σκάβεις. Και αν μου ξαναχτυπήσεις, χτυπήσω εγώ. Τώρα θα αναγκαστώ να πάρω τα ματόμπλα. Σου λέω πώς για να που σκάβεις. Με χτύπημα. Ναι. Γιατί πρόβλεμ. Μεγάλο πρόβλεμ. Ναι. Παιδιά το παιδί έχει πρόβλεμ. Το χτυπάω. Α, κάτσε να βάλω και ένα shulker box. Από το κρεβάτι. Και θέλω να αφήσω την άρμα. Εάν εκτός τι θα γίνει. Και ανοιχτός τι θα γίνει. Θα ξαναεπιστρέψω. Έχω φωτίσει, έχω βάλει φώτα στο δάσος, ξέρω να έρθω. Μην ανησυχείς, δεν θα χαθώ. Έχω βάλει φώτα στο δάσος. Νομίζω ότι το δωμάτιο είναι εντάξει. Και το κατέμοιασες. Αυτό είναι το δεδομένο. Έχω το ξύλο εδώ και το πύραυλος εδώ. Κοιτάξτε τώρα πως πετάμε όλοι χωρίς υπολογιστή. Με κινητό μια χαρά μπορεί να πετάξει. Και τώρα δείτε με. Λοιπόν, πάμε στο χωριό. Αχ! Ναι. Η πρώτη πτήση δεν πήγε και καλά. Αλλά η δεύτερη... Μισό. Να φάω λίγο γιατί... Ναι. Sorry. Ωραία, πετάμε. Να το και το χωριό. Να πετάξουμε προσεκτικά. Να προσγειωθούμε. Και έτσι προσγειώνεται ένας υπέροχος πολίτης. Και αφήνουμε αυτά. Αφήνουμε σάκρυποξ εδώ. Τα ελίτρα βγάζουμε. Βάζουμε την armor. Το μικρόφωνο μπήκε στο στόμα μου. Φτού. Ναι. Μισό, δώστε μου ένα λεπτό. Συγγνώμη παιδιά, νομίζω ότι μου φωνίζει η μάνα μου. Και... Αχα. Ωχ, εκεί έχει ένα πόρταλ. Κοίτα παιδιά τι έχει εδώ. Το παίρνω αυτόν. Θα ξεκινήσουμε να παίρνουμε τώρα πραγματάκια. Εδώ τι έχει. Έχει και από αυτά που μ' αρέσουν ρε. Τα θέλω. Όχι, δεν έχω χώρο γάμο. Θα μαζέψουμε από αυτά. Αου. Έχει και...
Από πολλά τέτοια. Wow. Όχ, τον έδε. Όχ. Μισό λεπτό. Παιδιά. Να τα φτιάξω. Να τα φτιάξω έτσι. Δεν ξέρω πώς το έφτιαξα έτσι, αλλά τέλος πάντων. Έχει λάβα. Έχω μπάκερ να πάρω τη λάβα. Δεν θα κάνουμε οξυδιανό. Όχι, θα κάνω, πρέπει να έχω αέρο. Οι villagers δεν έχουν αέρο. Επίσης, είπα villagers και δεν βλέπω κανέναν villager. Είναι στοιχειωμένο. Όπα, τι είναι αυτό το σπίτι. Πρώτη φορά το βλέπω. Α, κι άλλο φούρνο. Αυτά κάνω συλλογή με τους φούρνους. Έχει και αυτά ωραία. Ωραίο είναι. Αυτό δεν ξέρω τι το έχουν έτσι. Αλλά χωρικοί που είναι, villagers, ήρθα να σας κλέψω. Πού είναι? Έφυγα. Αυτό που θέλω ρε. Ναι ρε, θα το πάρω μετά. Μοβ χαλί. Δεν θέλω. Α, αυτό θέλω όμως. Δεν πάω να πάω το λουλούδι. Και να πάω να αφήσω αυτό στο Shulker box. Κολλάω. Μισό παιδιά, κολλάω. Μπορούν να φύγουν οι ειδοποιήσεις ρε θε. Δεν θέλω. Φύγε ρε ειδοποίηση. Δώστε μου μισό λεπτό. Παιδιά, συνεχίζω το βίντεο με διαφήμιση. Συγγνώμη, ήθελα να βγάλω λίγο τις ειδοποιήσεις μου, κολλούσε το Minecraft. Και... Α, ναι, μισό να βάλω και το σταυροδάκι. Κοιτάξτε να μαθαίνετε τώρα στο Crafting and Building. Στο Crafting and Building το σταυροδάκι μπορείτε να το βάλετε από εδώ έτσι. Άγγιγμα, αλλαγή λειτουργίας ελέγχου. Τελευταίο, αυτό. Και αυτό μπορεί να σας δίνει την ωραία, το ωραίο πράγμα για να πετάξετε. Αλλά εγώ το Nether Portal που το είδα. Από εκεί είναι. Αου, μούρα. Αου. Ωραία, θα κάνει τη spawn το τέτοιο. Τα μούρα μου μέσα. Αν βρίσκεις πάνω πλέον για μένα είναι. Αου. Πονάει τα μούρα. Αυτά τα μούρα εκεί πώς μπορώ να τα πάρω? Από εδώ. Έτσι να πάω. Νομίζω ότι θα μου ξεφύγεις εσύ μουρέ. Κυρία Μούρα, δεν ξέρω να σου πω. Έχω πολλά μούρα τώρα, wow, έχω ένα stack μούρα και 25. Να αφήσω και το φαΐ. Ποιος θα μου το κλέψει τώρα. Θα πάω να λουτάρω, λίγα λουλούδια. Κάτι λουλούδια, θα κάνω βαφή, είναι τέλειο. Θα κάνω βαφή και να κάνω και κάτι άλλο νομίζω, να κάνω πειράματα με αυτό. Κάτι κολοκύθια εκεί που έχει, να τα μαζέψω και αυτά τα κολοκύθια, όχι άλλο λουλούδι. Από αυτά. Θα ρωτάγουμε το χωριό όλο παιδιά τώρα, θα δούμε και το Nether Portal. Τυχεροί είμαστε που έχουμε και το Nether Portal. Και κάτσε να δούμε λίγο το chest. Το έχουμε δει. Είναι το αφήσω στο τέλος. Το αφήσω στο τέλος βασικά. Πήγα να κάω στη λάβα. Αου. Ναι. Έχει κολοκύθια, κοιτάξτε. Τέλεια. Το χωριό είναι τέλειο, παιδί. Κοιτάξτε πόσα πράγματα έχει. Θα τα πάρω όλα. Θα αργήσω λίγο να τα πάρω όλα. Θα τα πάρω όλα. Θα είναι για το σπίτι του Little Jack. Λοιπόν,
Κάτσε, είχα πάει και κάπου άλλο να μαζέψω. Α, τον τορολούδι ρε παιδιά, θα κάνει despawn. Να το έκανε, πάει να κάνει despawn. Μάζεψε και αυτό. Μάζεψε και αυτό, μπορώ να το μάζεψω. Ναι, μάζεψε το. Και μάζεψε και αυτό. Πάμε στο Shulker Box. Λουτάρω. Μαζεύω το χωριό, παιδιά. Μαζεύω πράγματα από το χωριό. Τα κλέβω, τα λουτάρω, πώς το λένε, όπως θέλετε πείτε το. Και τα πηγαίνω σε ένα δικό μου, στο δικό μου σπίτι, το οποίο ονομάζεται καταφύγιο. Καταφύγιο. Και είναι πολύ ωραίο γιατί άμα πέσει η πυρηνική βόμβα, δεν θα μπορέσει να το καταστρέψει το σπίτι. Δηλαδή είναι τόσο καλά ασφαλισμένο. Ωραία, περιμένουμε τώρα το. Καλά, αν πέσει πάνω από το σπίτι θα καταστρέφει. Αν πέσει όμως μακριά από το σπίτι δεν θα καταστρέφει. Για να δούμε τι έχει το chest. Χρυσό μαγειμένο σπαθί. Χρυσό μαγειμένο. Πώς λέγεται αυτό. Χρυσή μαγειμένη τσάπα. Χρυσό μαγειμένο φτιάρι και άλλο χρυσό μαγειμένο φτιάρι. Golden apple. Πυρόλινθος και έχει και κάτι οψιδιανούς για να πας στο Nether. Εγώ δεν θα πάω στο Nether προς το παρόν. Αλλά ας τα αφήσω αυτά μέσα. Θα είναι ωραία να τα πάρω μαζί μου. Και ποια ήταν η πυρόλινθη και το Golden Apple. Δεν έχει όμως armor. Χαχα. Αλλά πού θα πάει, θα του βρω και armor του Little Jack. Θα πηγαίνω από εδώ και από εκεί σήμερα, παιδιά. Και είδατε, θα βρω κάτι. Δεν γίνεται. Πάλι κολλά. Τι γίνεται πάλι. Γαμώ το Viber, ρε φίλε. Μου στέλνει μάλλον η φίλη μου πάλι. Μισό να την κάνω block λίγο για λίγο και συνεχίσουμε λίγο το βίντεο, δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, εντάξει, τελειώσαμε με αυτό το θέμα. Ελπίζω να μην γίνει κάτι άλλο. Να βάλω και το ψιδιάνο. Και πάμε να δώσουμε και τα κολοκύθια. Θα κάνω τέλειες κολοκυθόπιτες. Κανονικά σανό δεν πρέπει να έχει. Εκτόνι. Να μαζέψω και τα σανό από τις φάρμες, λέει. Αλλά καλέ, άστα βασικά, να μην τα μαζέψω, γιατί μπορεί να θέλουμε να έρθουμε εδώ. Να κάτσουμε λίγο εδώ, να κάνουμε το εξοχικό και καλά. Έχει και χιόνι, wow, χιόνι. Και με χιόνι, όχι και μούρα εκεί. Θα μαζέψω και εκεί τα μούρα. Ή μου σπάνει η αξίνα. Θα γίνει χαμός. Μαζεύω κολοκύθες. Θα κάνω κολοκυθόπιτες. Ρε γαμώτο. Με τις διαφημίσεις. Κόψτε τις διαφημίσεις. Κόψτε τη φόρα των διαφημίσεων, ρε φίλε. Ας μιλήσει κάποιος σε κάποιον. Ας μου το στέλνουν κι άλλα. Κολλάει πάλι το Minecraft. Α, εντάξει, δεν κολλάει. Εντάξει, είπαμε δεν κολλάς. Θα μαζέψουμε τις κολοκύθες. Θα μαζέψουμε και πάλι και τα υπόλοιπα μούρα. Γιατί είναι νύχτα. Να ξημερώσει πολύ. Σας παρακαλώ να ξημερώσει. Σας ευχαριστώ. Να βλέπουμε και λίγο τι κάνουμε. Και δεν είναι κανένας villager, ρε παιδί μου, να μιλήσω μαζί του.
Όχ. Κατέβηκε και ο Little Jack. Αυτό τι το έχουνε έτσι. Ναι. Λοιπόν, το δωμάτιο μου είναι έτοιμο. Γι' αυτό ήρθες να μου πεις για το δωμάτιο σου που είναι έτοιμο. Εδώ δεν είναι τίποτα. Πάλι καλά δεν έπαιξε. Καλέ, πότε σε Τουρκία. Αου. Το σεντούκι. Εσείς άλλο κοιτάξτε. Έχω λουτάρει το συγκεκριμένο. Και μου έδωσε αυτά. Ωραία. Αλλά δεν είχε άλλους. Ξέχασα κάτι σου πετάξω, όχι. Αλλά δεν ξέρω γιατί είχε μόνο αυτό. Όπα, αυτό θέλει σιδερένια πίκαξη. Σιδερένια πίκαξη θέλει αυτό. Και θέλω κάτι να πάρω τη λάβα. Ωραία. Θα επιστρέψουμε μετά για το τέτοιο τώρα, γιατί δεν έχω και χώρο. Θα συνεχίσω να μαζεύω από εδώ και από εκεί τα σπίτια και μετά τέτοιο. Βρήκα τα επόμενα κολοκύθια. Το καμπανάκι. Αφού έχουμε καμπανάκι. Οπ. Δεν πειράζει. Θα πάμε κι άλλοι. Σε περίπτωση που χαθεί το ένα, να έχουμε το άλλο. Αφήσουμε εκεί το καμπανάκι. Α, τις θέλουμε τις κολοκύθες. Θα κάνουμε κολοκυθόπιτα. Σ' αρέσει? Ναι, λίγο. Οπ. Όχι, αυτό κατά λάθος έγινε. Ό,τι να είναι. Κατά λάθος αυτό το έκανα. Πάνω μου δεν τις κολοκύθια που βρήκα. Κολοκύθες δεν λέγονται κολοκυθόπιτες. Ναι. Και έστα στο Shulker Box. Οκ. Αυτό εδώ. Και μπορούμε να κάνουμε από αυτές τρύπες. Ψαλίδι. Και να τις κόψουμε. Αυτό ρε φίλε, γιατί να σου δείξει TNT, διάφορες δυναμίτες που σου κάνουν πόσο ανατινάζονται και τι σου κάνουν το ανατινάζονται. Γιατί, τι με ενδιαφέρει εμένα. Ωραία, το κάνω και αυτό. Περίεργο που δεν έχει κανέναν villager εδώ πέρα. Βρήκα ένα χοντζέ κατασύνωση. Μούρα. Μαζέψω. Ναι, το καστούμε αυτό. Μου πέταξε ξυλοκάρβουνο. Ό,τι να είναι. Τάτραν. Τουν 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 τουν. Τουν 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 τουν. Γαμώ το, πάλι έσπασα τη φάρμα του villager εδώ. Τι έχω πάθει. Κάτσε να βάλω λίγο σε αυτό εδώ το εργαλείο. Να πάμε και αυτό το εργαλείο, είναι τέλειο άμα θέλεις φάρμα. Οπ, θα σου σπάσει πάλι αυτό. Γιατί σπάω ρε φίλε, γιατί σπάω τη φάρμα. Αυτό εδώ, ναι, αυτό. Το πήρες. Να το πίσω στο σάρτιπλο. Ναι, όχ. Ξυλάκια. Άστο στο Shulker Box. Λέω να επιστρέψουμε πίσω. Καλά είμαστε εδώ, μαζεύουμε και άλλα πράγματα. Εσύ που βρίσκεις το μαγειρεμένο γεμίτη, μαγειρεμένο μπουζόλα, μαγειρεμένο κοτόπουλο, μπουζόλα και 4 βατόμουρα. Περίεργο που δεν έχει villager όμως. Το λουτάρς εδώ. Να είμαστε στα ok. Ω, αξίλο. Έχει πέσει και ορμός εδώ, το ανοίξουμε εδώ.
Καπνιστήρι τροφίμων. Χρειαστούμε. Καπνιστήρι τροφίμων. Ναι. Βεβαίως το χρειάζομαι το καπνιστήρι τροφίμων. Ω, τσες. Πατάτες. Εργαλείο κοπής πέτρας. Δώσουμε και το τσέστ. Και έχει από την άλλη, είναι φανταστό. Θα χρειαστούμε ένα Έχει, εργαλείο. έχει crafting table, αλλά μπορώ να σήξω και πέτει την υπήρχε στην περίπτωση που σπάσει αυτή. Και έχει βιβλιοθήκες και μπλε κρεβάτι. Έχω μπλε κρεβάτι για σένα, Little Jack, μπερδευτικά, μπερδεύω τα ονόματα. Πήρα εγώ ένα. Α, να κάνεις διπλό. Ναι, Sorry, θα πάω και το λουλούδι. Πού είναι το λουλούδι? άκου, Δεν έχω χώρο. εγώ, Να πάρει, δεν έχω χώρο. θα πάρω εγώ. Ναι, βάζω στο crafting table το λουλούδι. Θέλω να το κάνω κάτι πειράματα. Αυτό ξέρεις τι κάνει. Α, ναι, ξέρω, κάνει σκάλες. Ναι, Άρα θα το χρειαστούμε, σωστά. ναι, πάρ' το, το βάλουμε στο Άρα σπίτι στο μου. δωμάτιό μου. Α, άντε στο δωμάτιό σου, άντε στο δωμάτιό σου. Για χαλάλι σου. Με χρυσό τι γίνεται. Έλα, μην φας. Τίποτα. Άρα, αυτό το πλατάω. Για να δούμε, εδώ τι έχει. Σκάρισε λίγο το τέτοιο, δεν πειράζει. Έχουμε και το χάρτη. Γάμο το, δεν έχω χώρο. Το χαριλίκι τι το άφησες. Μπορούμε να το πάρουμε από το σπίτι. Έχει και τόξι, να τους βγάλουμε το τόξι από το χωριό. Βασικά όχι, μην το βγάλεις. Θα το χωριό μας. Εγώ θα το ψάξω μας. Θα είναι το εξοχικό μας, ναι. Δεν θα το κλέψουμε κι όλο. Εδώ πέρα το χαλί. Ένα μόκο χαλί. Ένα μοβ χαλί. Μάζεψέ το. Το πήρα. Όλα θα τα μαζέψουμε. Όλα. Εδώ Εδώ. θα χρειαστούμε. Τσεστ. Όπα. Πηξίδα. Τι φάση. Πηξίδα. Κάπου μας οδηγεί αυτή η πηξίδα. Μη τα ρουτάξεις το τσες μου. Να σου πω, πήγαινε το χάρτη στο charger box, γιατί δεν έχω χώρο. Αυτό. Ναι, πήγαινε το. Δεν έχω χώρο. Φτού κι άλλο, πολύ κι άλλο δεν έχω χώρο. Γάμο το. Πρέπει να σπάσω με την αξίνα κάτι. Εγώ θα επιστρέψω μετά εδώ. Πάω να σπάσω λίγο να. Βασικά, να το πετάξω να κάνει dispo. Πετάξω να κάνει dispo βασικά. Το χρειαζόμαι. Και τι να κάνω. Βρήκα κολοκύθες. Ψωμί. Δεν έχω. Ας πάθω τις κολοκύθες εγώ. Όχι εσύ. Πάλι δεν έχω χώρο. Γαμώτο. Έχουμε τόσα πολλά να μαζέψουμε και δεν έχουμε χώρο. Ωραία να το μεταφέρσουμε στο Αχ! σπίτι. Έπεσα να πάρει. Άσε το Shulker Box. Αυτά. Και πάω να φέρνω και αυτά για να τα αφήσω στο Shulker Box. Εγώ μάζευω κολοκύθες, αυτά που σου άρεσε. Πού είναι το Shulker Box? Α, να το. Ψωμί. Παιδεία. Ελευθερία. Ναι. Αυτό να αφήσω. Μανιτάρι. Δεν ξέρω, πήγα και μανιτάρι κατά λάθος. Σέλα. Θέλω να βρω εγώ άλογο. Τι γίνεται με το παπάω. Ναι, γίνει και βασιλιάς μας τώρα. Καταρχάς να ξέρεις. Δεν το τόσο κρεβάτι.
Ποιο δεύτερο κρεβάτι? Αυτό που πήρες. Το μπλε κρεβάτι. Δεν πήγα τίποτα. Α, τώρα πάρε το δικό το άλλο. Κατάλαβα. Α, μπλε κρεβάτι το έχω στο σπίτι. Εδώ σίγουρα δεν Το είχα πάρει από το προηγούμενο χωριό. Στο σπίτι εδώ πέρα το έχεις αφήσει για νέο. Τα torches. Όχι. Τώρα έχω εγώ 2 κρεβάτια. Ναι, μην έχεις τριπλό κρεβάτι και γίνεις άδικος. Διπλό έχω. Όπως εσύ. Ναι, διπλό θα έχεις. Πάει και πόρτα στο μοτό σου. Χαχα. Ναι, ορίστε. Ένα, 2. Όχι, το ένα το επιστρέφεις πίσω. Έχω άλλο ένα εγώ. Είπαμε στο σπίτι. Νομίζω ότι μόνος μου μιλάω. Μόνος μου τα ακούω. Α, κι άλλα ξύλα, εντάξει, και πιάνω και ψωμί και πατάτες και πινακίδα. Εγώ από εδώ ήρθα. Πάω κρεβάτι, Σταύρο. Έχω. Να το κάνω δίπλο, ναι, να έχει αυτός διπλότος. Για τον Σκότ. Σκοτ. Από το Σκότ αυτό. Αυτό την πίκαξ. Για το River. Έχει αυτή την πίκαξ. Βασικά θα είναι και ένα και τη πω. Εδώ στα ζώνια τα λουταρές. Τα σπίτια εκεί. Ναι. Δεν νομίζω. Κλειστά τα σπίτια. Κλειστά τις πόρτες στα σπίτια. Σιδερένια ξύνα. Μπορεί να σπάσει το τέτοιο. Θα σπάσω όμως... Ο φούρνος εδώ που πήγε. Κάθε φορά χάνεις δηλαδή την πλάτη σου. Όχι, ο φούρνος. Πήγε και ένας φούρνος. Όχι εσύ. Δεν το πιστεύω. Πρέπει να αφήσω και μια πίκαξ τώρα. Χρυσή πανοπλία λόγου, αλλά δεν χωράω. Δεν χωράω τίποτα. Γεμίσαμε το shulker box γαμότο και τα καλοκύθια γιατί δεν μαζεύονται. Λοιπόν, πατάτες. Εγώ δεν έχω χώρο. Βασικά, αφήσα το chest εκεί για να πάρω κάτι άλλο. Wait. Τα κάνω αυτά ξύλα. Όχι, τα έκανα χειρότερα. Chest. Μπράβο, τα chest θέλουμε. Τι άλλο θέλουμε. Πάλι παθηνίσω ότι είναι καλά. Δεν έχω χώρο. Πάω να φέρω και το άλλο που έσπασε και μείνει εκεί. Περίμενε. Πού είναι το? Να το. Αυτά είναι τέλεια εργαλεία. Το τροχός σακονίσματος είναι τέλειο εργαλείο. Άμα βρεις κι άλλο πες μου. Εσύ γιατί δεν μου λες τον κάνω μέρα. Επιθυμεί αφαίρεση μαγείας. Θέλουμε. Ναι, πάρ' το. Εδώ τι έχει, άλλο ένα chest. Σακί, ψωμιά, σπόρια, γαμώτο. Πάλι δεν έχω χώρο. Αλλά έχω σακί. Αυτό ενδιαφέρον. Αλλά το γέμισα. Να γεμίσουμε και τα σακιά. Είναι πολύ ωραίο. Να έχουμε και τα σακιά. Δεν μπαίνει το creative να βάλεις ένα side block. Όχι, κι άλλο ένα στο σπίτι, το ξέχασα να το πάρω. Τρέξω να το πάρω. Όχι, άστο. Βολευόμαστε και χωρίς και δύο σάκρυπους. Εγώ με τα σακιά. Εγώ πήγα ένα σακί και το βόλεψα. Εγώ το έχω για ένα... Όχι ρε, Πρέπει να κάνω ορισμό σημείο επαναγέννηση στο κρεβάτι. Χάρτη.
Χάρτης. Και άλλο chest. Δύο χαρτιά. Μόνο αυτά. Να σου πω, ήρθες και λούταρες εδώ και δεν πήγες αυτό το σημαντικό. Τα δύο χαρτιά. Το ξέρω. Όπα, δεν μπορώ να... τέτοιο. Αυτό κλείστο. Και δεν παίρνεις και τους χάρτες κι εσύ. Εσύ. Ωραία, εγώ κάπου το βόλεψα. Ναι, μπράβο. Να πάρω και κάποια δύο φαρμακείας. Τα υπόλοιπα σπίτια τα λούταρες εδώ μες στο χιόνι. Βλέπω ανοιχτές πόρτες, λογικά εδώ λούταρες. Δεν άφησες... Αν άφησες τι... Μαλάκα. Συγγνώμη που έβρισα, αλλά βρήκα αυτό για την πανοπλία. Τραπέζι μεταλλουργίας. Βρήκα να κάνουμε βάση τις πανοπλίες. Άρα και τα άλλα που είχα δει στο άλλο σπίτι. Έχουμε τρία τώρα. Θα έχουμε τρία. Βρήκα και στο σπίτι το άλλο. Κάτσε να πάω πάλι στο σπίτι εκείνο. Ωραία. Δεν έχουμε. Θα έχουμε και βιβλιοθήκες. Δεν έχω χώρο γαμώτο. Στο Sucker Box. Θα έχουμε και βιβλιοθήκες. Όχι, δεν μην πάρεις βιβλιοθήκες. Είναι άσχημα σε αυτές τις βιβλιοθήκες. Δεν τις θέλω. Α, και εδώ είναι αυτά. Α, όχι, αυτά δεν έχει. Αυτά είναι άκυρα. Απ' είναι άκυρα αυτά. Πού πρέπει να πάω. Εδώ. Αυτό το σπίτι δεν το θέλω. Ο κουτούλησα. Αναλόγιο. Ναι. Τι αναλόγιο. Ναι, πάρει και αυτό. Θα το χρειαστώ εγώ αυτό. Και κάτι κόκκινα χαλιά να πάρουμε. Για ποιον? Για τον Σίαμαν που δεν ξέρουμε. Ναι. Που δεν μας ξέρει ακόμα. Όχι, αφού αυτό το λούταρο νομίζω. Έχει δέντρα. Τα δέντρα γιατί δεν τα παίρνεις? Να φυτέψουν. Εγώ πάρω τα ξύλα σου. Όχι! Τα ξύλα μου φέρτα. Έχω χώρο, κατά λάθος πήγαν. Φύγε λίγο να μας πάρω το chest. Τα chest τα παίρνουμε, έτσι. Εγώ το πήρα. Άρα είμαστε έτοιμοι να πάμε στο χωριό. Στο δικό μας το χωριό, δεν ξέρω. Είσαι σίγουρος να ελέγξουμε όντως αν λουτάρουμε όλα? Τα σε πήρα. Ναι, εδώ το λουτάρα. Εδώ το λουταράκι. Το λουτάραμε. Όλο το χωριό το λουτάραμε. Αυτό το λουταράκι. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι σαν εκκλησία, τέλος πάντων. Επάνω τα σπίτια, εκεί πάνω στα σπίτια αυτά, εκεί, αυτό το πάνω στο σπίτι εκείνο. Το λουτάραμε αυτό το πάνω. Το λούταρα εγώ, Το λούταραμε εμείς εδώ. Λάβαμε και λουτάραμε όλο το χωριό. Πώς το προλάβαμε και λουτάραμε όλο το χωριό? Τώρα πρέπει να πάμε γρήγορα στο σπίτι μας. Δηλαδή λουτάραμε τα πάντα. Μόνο το nether portal έμειναν να λουτάρουμε, το χρυσό του. Και τα lava pool. Τα lava blocks. Κάτσε το σελιανάκι να ξύνουμε να ξέρει. Δεν βρήκαμε καθόλου αέρο να κάνουμε μπάκια, να κάνω lava pool. Λοιπόν, θα χρειαστώ λίγη πέτρα για να ανεβώ πάνω. Και πώς θα μαζέψω αυτή το lava block εδώ? Το cave το κάψει η lava τώρα. Τα καίει εδώ η lava τώρα. Να σπάσει το δω και τα κάψει η lava, δεν πειράζει. Το πήρα! Και εδώ θα το κάψει η lava τώρα, Γαμώτο. Ναι. Δεν το περιμένω να γίνει έτσι. Πήρα το χρυσό. Μπράβο. Εγώ μαζεύω εδώ τα lava blocks. Κάτσε να... Το στάδιο γλώσσα θα το αφήσεις εκεί. Κάτσε, τώρα θα γίνει. Τι θα γίνει? Όχι. Ωραία, άφησα. Πρόσεχε. Ωραία. Εγώ θέλω να μείνω μακριά.
Μείνε μακριά από τη λάβα γιατί είναι, μην πω ότι είναι επικίνδυνη. Μα δεν στο MacBook. Τα MacBook αυτά τα που λέγονται. Ναι. Είναι τα αγαπημένα μου blogs. Μπορεί να κάνεις παγίδες με αυτό. Δεν έχει άλλο, Πες να έχει από κάτω, γιατί πάντα από κάτω επιφυλάζονται. Ναι, και από κάτω έχει. Θα πνιγείς έτσι. Μην ανησυχείς, έχω βιτακτική να μην πνίγομαι. Ανάσα. Α, μανιτάρια για να κάνουμε το... Έχω πολλά. Αγοράζουμε τη μανιτάρια για να έχουμε μανιταρόσπα. Έχω πολλά, λέμε. Περίεργο που δεν έχει βρέξει. Άρα τι θέλω, το πετεινιάσεις. Όχι. Αλλά είναι περίεργο. Λοιπόν, εγώ έφαγα όλα τα πατώματα και είμαι με δύο πατώματα. Όχι. Μη φεύγεις. Όχι, θα πάω. Ανάσα. Τώρα είμαι με ένα πατώμα. Οχου, τέλεια. Τα πήγαμε όλα τώρα. Από εδώ. Θα φτιάξω εγώ μια χρυσή πανοπλία. Εδώ πακού. Λα. Παίρνουμε και το σάκρι. Πώς να ήθελες να μην κάνουμε τα πράγματα σωστά. Δεν νομίζω. Ωραία, θα το ξανά. Αλλά θα ελέγξω. Διατήρηση αποθεμάτων. Ναι, το έχω κάνει on. Αλλά άμα ψοφήσουμε δεν χάνει το πράγματα. Ευτυχώς, ρε. Άμα ψοφάγεις στη λάβα δεν θα χάνεις τα πράγματα. Θα έχεις πάνω σου ακόμη. Άρα θα κάνουμε την τακτική να πεθάνουμε να έρθουμε πίσω στο σπίτι. Όχι, εγώ έχω άλλη τακτική. Ελίτρα. Εγώ θα πάω με τα πόδια. Τα λέμε. Αου! Μάλλον πρέπει να έχω ανοιχτό χώρο πρώτα. Περίμενε. Εδώ είναι πιο ανοιχτό. Κάτσε. Αεροδρόμιος είμαι. Εγώ τώρα πώς είναι εγώ. Όσο πέσακα το σπίτι. Πού είναι το σπίτι? Πέθανα μέρα επιτέλους. Πού είναι το σπίτι? Το έχασα. Τέλεια, ψωνίζω. Να το βρήκα. Τύπησε και λίγο. Έλα. Να κάνω λίγο παρικό. Πού είναι? Το μονοκιάλι μου τι το έκανε? Το μονοκιάλι μου τι το έκανε? Επιτέλους έφτασα στο σπίτι. Τι έγινε, κουραστήκαμε? Από εδώ δεν είναι. Όχι.
Έλα, κοντεύεις. Μπράβο, το βρήκες. Έλα να σου δείξω το δωμάτιο. Και γι' αυτό θα πάω στο παράθυρο. Ναι. Εδώ πρέπει να το κλείσω μάλλον, γιατί Είσαι έτοιμος να εκπλαγείς? είμαι έτοιμος να πάθω, όχι να εκπλαγώ, να πάθω βλακεία. Αυτά σου χρειαστώ. Ναι. Τόσο λίγο χώρο θα έχεις. Ναι. Οκ, κάνω το νομίζεις. Πόσο θα έχω και το γραφείο μου εδώ μέσα. Τώρα κρεβάτι πέφτει. Το άλλο μου κρεβάτι. Το άλλο σου κρεβάτι. Πάει και το άλλο σου κρεβάτι. Ωραία, πάρει αυτό εδώ. Θα το φυλάξω εγώ εδώ με το άλλο το μοβ. Και πέφτει αυτό άδειο. Κοιμήσου, Τώρα έχουμε και χάρτη. Τώρα έχουμε και τον χάρτη. Λοιπόν, Ναι, δεν θα έρχεσαι να με ενοχλείς. ναι, θέλω να τη βοήθειά σου. Ποια βοήθειά μου πάλι. Όλο βοήθεια θέλω. Ναι, δεν θα ανοίξει το circle box το βάλε εκεί. Εδώ είχα βάλει τον χάρτη. Άρα πρέπει να πάει αλλού τώρα. Όχι, ρε. Φεύγει, σε παρακαλώ. Δεν βοηθά στην κατάσταση. Θα το βάλω εδώ. Αν είναι να μου κάνει χειριστή. Φυσικά. Θα το βάλω εδώ. Ή να το βάλω εδώ. Λοιπόν, Βασικά, δεν το βάλω εκεί. βασικά θα ψάξω δυο. Όχι, βάλω το εδώ. Ναι, καλό είναι αυτό εδώ. Δυο φούρνους. Ναι. Αυτό εδώ θα το βάλω από πάνω. Έχω εκεί πανοπλία. Όχι. Όχι, εδώ πήγω πάνω. Λοιπόν, θα φέρω το shulker box. Βάλω αυτό εδώ. Θα βάλω αυτό το shulker box. Σε ένα chest. Ναι. Έχω και άλλα chest. Έχω ένα chest ακόμη πιο πάνω. Αυτά εδώ το δόρια εδώ. Πολλά μούρα. Πολλά μούρα. Τα δέντρα εδώ. Το αναλόγιο το θέλεις. Να βάλουμε αυτό εδώ. Όχι φίλε, πολύ ψηλό κι αυτό. Ποιο αναλόγιο. Φέρει να το βάλω και αυτό κάπου. Ορίστε. Και ορίστε. Στο χέρι δεν μπορούσες. Έχω χώρο. Ναι, έχω Το εντάξει. καπονιστήρι τροφίμων. Ναι, φέρει και αυτό. Έτσι. Αυτό δεν το θέλεις. Τι δεν θέλω. Αυτό εδώ. Ναι, βάλ το από πάνω από τα άλλα.
πάνω κάτω μαγεία που πάντα. Δεν είναι της μαγείας, είναι κάτι άλλο που δεν θα το χρησιμοποιήσει. Δεν ξέρω να το χρησιμοποιώ εγώ. Φίλε, επισημείται αφαίρεση μαγεία. Ναι, πάρ' το από εκεί που το έβαλα από την διπλανή μεριά, έτσι μπράβο. Αλλά αυτά το φαγό. Αυτό δώσ' το, βάλ' το εκεί πάνω. Δηλαδή δεν θα έρχομαι το μάτι στο να βγάλω τη μαγεία. Αυτό. Είπαμε δεν ξέρεις να τα χρησιμοποιήσεις αυτά, οπότε δώσ' το έτσι μπράβο. Καλά, αυτό δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσω, το ξέρω. Με το χάρτη. Όχι, αυτόν εδώ. Α, Αυτόν εδώ. τα κοπίδια. Με το εργαλείο κοπής πέτρα. Α, ναι, τι να κάνω, δεν ξέρεις, δεν ξέρεις. Α, δεν τη χρησιμοποιήσεις, φέρε να το βάλουμε αυτό και αυτό από πάνω. Έχω ψευδιανό. Και τι να τα κάνω. Στο δεύτερο το chest. Στο κάτω chest. Το κοπίδι θα το πάρεις μαζί σου. Ναι. Α, η παπαρούνα σου. Να σου πω φάει και το κοπίδι. Θες αυτό το κουπίδι. Φάεις κάτι τέμπλο και φούρνο. Τι τα άλλα, τι τα θέλεις. Ξέρω να τα χρησιμοποιώ εγώ. Όχι, αυτό το ξέρω να χρησιμοποιώ. Α, τότε αυτό και να το χρησιμοποιήσεις, πάρα. Τι μου το λες, δεν ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις. Θα με τρελάνεις εσύ. Δύο πόρτες όχι. Α, μόνο κουτάλι. Κουτάλι. Τι έβαλα εδώ μέσα. Ποιο. Αυτό το χαλιά. Βάλτε στο chest μου. Δεν το έχω εγώ. Εντάξει. Κάνω τι θέλεις. Μην με πρίζεις τώρα. Αυτά εδώ. Κατά λάθος πρέπει να λίγο σε 100. Έτσι. Ωραίος. Να το κάνω αλλιώς. Να το βάλω αυτό εδώ. Ένα νερό, ένα κύριο, ένα πάνω. Εδώ, στα 52. Έτσι δεν θέλω να κάνω. Μεταφέρουμε αυτά στο chest. Αυτό θα μπει εδώ. Θα χρειαστώ και όλα αυτά τα συστάτια. Για να δείτε το Έλα ρε διαφήμιση εδώ από τακτοποιώ τα πράγματα. κι εγώ. Με διαέκαψε ενώ φτιάχνω τα εργαλεία μου. Εμένα μπαίνει το Brawl Stars. Εντάξει, θέλει η ζωή μου να παίξω Brawl Stars, δεν γίνεται. Ανάθεμα που βγήκαν και τα Brawl Stars για αυτά. Ανάθεμα την ώρα. Τώρα αρχίζουν να μας ζαλίζουν. Και άλλα chest.
Όχι, όχι, όχι. Αυτό ναι. Αυτές οι πατάτες ναι. Ψωμιά ναι. Πόσες ώρες Καμπανάκι. κάνεις βίντεο? Έλατε πόσες ώρες κάνω. 1 ώρα, wow. Καλά, θα κοιτάξω εγώ τα πράγματά μου και θα αποχαιρετήσεις. Ναι, θα πρέπει να αποχαιρετήσω. Πήγε 1 ώρα. Πότε πήγε 1 ώρα. Έλεγα εσύ να κάνεις μοντάζ. Όχι, θα το ανεβάσω έτσι όπως είναι. Γιατί θέλω εσένα να κάνεις βίντεο, να κάνω μαζί μου βίντεο. Στο Roblox. Κολοκύθες. Κάτι βόλου σιδέρου. Κολοκύθες. Στο επόμενο βίντεο, παιδιά, θα κάνω τακτοποίηση chest. Θα τακτοποιήσω τα chest και θα μεγαλώσω και λίγο το σπίτι. Είναι λίγο μικρό το σπίτι. Θα διαλύσω τους τοίχους. Θα διαλύσω τον τοίχο εδώ πέρα για να κάνω πιο μεγάλο το σπίτι. Δεν χωράω ούτε εγώ εδώ μέσα. Όχι, πού είναι. Λουλούδια. Γλάστρα. Έχω γλάστρα. Το βάλουμε πάνω εδώ πέρα. Ωραία. Ωραίος, Λουλουδάτος είμαι τώρα, λουλουδάτος. Ο λουλουδάτος της παρέας. Όχι ρε, δεν έχω χώρο γαμώ. Δεν έχω χώρο. Ας αφήσω λίγα ξύλα στο chest, δεν πειράζει έτσι. Θέλω, δεν υπάρχει μόνος κάποιος άλλος να με κλέψει, μόνο εγώ και ο Little Jack είναι. Οπότε ο Little Jack δεν θα με κλέψει, ούτε θα το αφήσω έτσι στο chest. Θα πάρω και αυτά. Και αδειάζουμε σιγά σιγά το Shulker Box. Αυτό το ξέχασα να το βγάλω, όχι ρε. Περίμενε, χαμάν, περίμενε. Όχι, αυτό βγάλω. Και αυτό βγάλω. Και βγάλω αυτό. Όχι ρε, μισό. Όχι 2. Η ιδέα σου που είναι τέλεια. Μισό. Αυτό είναι πλήρης τώρα. Να αφήσω και κάτι μούρα μάλλον στο chest, γιατί δεν χωράει τίποτα τώρα. Όχι ρε. Ρε διαφήμιση. Είναι η τελευταία διαφήμιση του βίντεο, παιδιά, σήμερα. Σας αποχαιρετάει και η διαφήμιση. Με Origami World. Ναι, δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτό. Να το. Όσο και τα μούρα. Η πέτρινα ξύνα θα σπάσει σε λίγο. Και να βάλω αυτό το κακό. Αυτό το αφήσω εδώ. Μπορώ να το αφήσω εδώ. Έχω τέτοιο. Έχω αυτό να πάρει. Το αφήσω εδώ. Έτσι καλώς. Αν θέλω να χρησιμοποιήσω, το χρησιμοποιήσω εδώ. Μπα, όχι. Σκέψτε τι θα κάνω. Θα το αφήσω επάνω, εκεί. Μια χαρά είναι και εκεί πάνω. Ναι. Τη σέλα θα τη δώσεις. Ρε, πάρε τη σέλα, έλα, γιατί δεν έχω χώρο, γάμο του. Οκ, δώσ' με 1 λεπτό. Να το αφήσω στο chest εδώ. Στο άφησα στο chest εδώ κάτω. Καλά, είτε να ψήσεις την πέτρα και να τη φόλιστα και να της κάνεις πέτρα, είναι τέλεια. Σ' άρεσε. Όσο και να λες. Ξέρω κι εγώ κάποια κολπάκια. Δεν είμαι τύπου που δεν ξέρω.
Στο επόμενο βίντεο και θα δούμε και την πηξίδα της στο καλό θα μας οδηγήσει. Να αφήσω και το ξυλάκι στο πάνω φούρνο. Εδώ και έχω αφήσει κάρβουνο. Εδώ, όχι ρε. Όχι ρε εσύ. Τα κάρβουνα αυτά θέλω να κάνω το τέτοιο. Περίμενε, να κάνουμε... Όχι ρε, δεν έχω χώρο. Όχι, δεν τα χρειάζομαι. Αυτό το χρειάζομαι. Αυτό το χρειάζομαι, όχι ρε. Κάνω βλακεία. Όχι ρε. Πώς το είχα πάει εκεί τώρα, τώρα το χάλασα. Ας πάει το πύραυλος από εκεί. Ο πύραυλος να πάει από εκεί. Τι έγινε τώρα, γιατί μοιραστήκαν έτσι. Αμάν, τι είναι το μας. Γίνεται όλα από εκεί. Όλα από εκεί. Θέλω να βάλω αυτό. Και να κάνουμε τώρα ξυλάκια. Είπα να κάνουμε ξυλάκια. Έλα. Θέλω και κούτσουρα γαμώτο. Θέλω να δώσω κάτι. Καταλάβεις τα ψέματα αυτά και... Δώσε μου να το επιστρέψω, γιατί πετάω πως τέτοια, να το επιστρέψω. Ναι, είδες το άρμα. Ωραία. Ναι, μπράβο. Λίγη η μισή, Πάω να φέρω λίγα κούτσουρα για να κάνω κάτι. Όχι νύχτουσα. Ναι, είναι νύχτα. Θα σκάψω από αυτό το μεγάλο δέντρο. Εγώ θα πάω... Ωραία. Να δώσαμε και 3 κούτσουρα. Τώρα θα είναι μάλλον η τελευταία διαφήμιση που χαιρετά, γιατί θα φτιάξω το campfire και... Τι είναι, θα φτιάξεις το... τα φωτέκα της γίνευσης. Ναι. Εγώ τα και 2 ξυλοκάρβουνα. Ένα θα φτιάξω για τώρα. Και στο επόμενο βίντεο τα υπόλοιπα. Φύγε λίγο. Τι πάρε, δεν έχω χώρο λέμε. Ποιος παίρνει στο Snapchat τώρα τέτοια ώρα. Καλύτερα να κάψω εγώ το μεγάλο δέντρο. Ναι. Γιατί όπως το άφησες... Μάζεψε το δέντρο, το ξύλα, τους κορμούς γάμο, δεν ξέρω να μιλάω τώρα. Τους κορμούς και φέρτους μου στο δίπλα σε μένα, δεν κάνεις ξύλα, για να κάνουμε το campfire. Μάλιστα λίγο από το μεγάλο δέντρο. Και έτσι παιδιά κλείνουμε με ένα campfire. Θα κάψω άλλο ένα δέντρο μεγάλο. Στο πίσω. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το σημερινό βίντεο για σήμερα. Με παίρνει κάποιος στο Snapchat, γαμώτο. Με παίρνει κάποιος στο Snapchat. Λοιπόν, όπως βλέπετε κάποιος με παίρνει στο Snapchat, οπότε θα κλείσω να δω τι γίνεται. Στο επόμενο βίντεο θα φτιάξουμε τα chest. Θα πάμε να δούμε τι μας έχει η πηξίδα, που μας λέει να πάμε, να ακολουθήσουμε την πηξίδα που μας λέει να πάμε. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Φιλάκια. Έχετε και βίντεο του Elite Jack. Τα λέμε.